Εμείς βέβαια ευχαριστούμε περισσότερο. Το σχολείο αυτό είναι ένα δημόσιο σχολείο της ηλικιακής βαθμίδας και τώρα ήρθε η στιγμή να πάρει τα αναμνηστικά του. Παρακαλούμε τον κύριο Παναγιώτη Καραμανόλη, σύμβουλο φιλολόγων της Περιφέρειας Βορείου Αιγαίου και την συνάδελφο Κική Μιλιάδη να βοηθήσει στην απονομή. Εννοείται, κύριε Καραμανόλη, αν θέλετε να ξαναμιλήσετε κι εσείς, αγαπητέ Χαΐμε, το μικρόφωνο είναι στη διάθεσή σας. Φελισιδάδες. Δεν είναι το σωστό στα συγχαρητήρια στα ισπανικά. Φελισιδάδες τούτος νίνιος. Δεν μιλάω ισπανικά, αγαπητοί μου, αυτό σχεδιάζω. Από το τροϊκό το κάστρο η Ανδρομάχη, στον Έκτορα που κείναε για τη μάχη, του έλεγε με φωνή φαρμακωμένη: «Στρατιώτη μου, τη μάχη θα κερδίσει όποιος πολύ το λαχταράει να ζήσει». Η στίχη αυτή είναι του Ιάκωβου Καμπανέλη. Εδώ, σε αυτή την αμμουδιά του Ομήρου, συντελέστηκε απόψε και αύριο στη Δασκαλόπετρα και μεθαύριο πάλι εδώ, συντελέστηκε και θα συντελεστεί μια μυσταγωγία. Θερμά συγχαρητήρια σε όλους, σε όλα τα παιδιά, σε όλους τους συναδέλφους. Είδαμε, αγαπητοί μου, πόσο ζωντανός είναι ακόμα ο λόγος του Ομήρου και πόσο μπορεί να εμπνεύσει, πόσο μπορούν να τον προχωρήσουν τα παιδιά, πόσο μπορούν να δημιουργήσουν με έμπνευση τα έπι του Ομήρου και να καλωσορίσουμε και να πούμε συγχαρητήρια σε όλα τα παιδιά που παίξανε σήμερα, αλλά ιδιαίτερα στα παιδιά που μας ήρθαν από τόσο μακριά, αλλά και στα παιδιά και τους συναδέλφους από την πολύπαθη Θεσσαλία και από τη Λάρισα που είναι στη σκέψη μας και που νοερά έτσι είμαστε μαζί τους σε αυτές τις τραγικές καταστάσεις που αντιμετωπίζουν, αλλά επειδή, όπως είπε και η Ανδρομάχη, λαχταρούμε να ζήσουμε, συνεχίζουμε και παλεύουμε με όλα. Να είστε καλά, συγχαρητήρια και πάλι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και παρακαλούμε να έρθει επί σκηνής στο Μουσικό Σχολείο Λάρισσας για την απονομή και παρακαλείται επίσης ο κύριος Παντελής Σαλιάρης, μέλος της Οργανωτικής Επιτροπής του Φεστιβάλ και μέλος του Τοπικού Συμβουλίου της Δημοτικής Κοινότητας του Βροντάδου, που είναι από τους συνδιοργανωτές, για την απονομή. Συγχαρητήρια και σε εσάς, παιδιά. Συγχαρητήρια σε όλα τα παιδιά. Το φεστιβάλ
Αυτό είναι ίσως ό,τι πιο σημαντικό γίνεται στον πολιτισμό στοιχείο και πρέπει όλοι να το καταλάβουμε. Συγχαρητήρια πραγματικά, μας κάνετε περήφανους αχιώτες που σας φιλοξενούμε στη Χίο και στη Δασκαλόπετρα, εκεί που ο Όμηρος βρέθηκε και δίδαξε. Και πάλι συγχαρητήρια. Παρακαλούμε το Μουσικό Σχολείο Καλαμάτας, Μαρία Κάλλας, για την απονομή και την Δέσποινα Τσαρδάκα, μέλος της Καλλιτεχνικής Επιτροπής του Φεστιβάλ, διδάκτορα της Κλασικής Φιλολογίας, να απονείμει τα αναμνηστικά διπλώματα. Συγχαρητήρια και σε εσάς. Το 2023 ήταν και συνεχίζει να είναι μια πολύ δύσκολη χρονιά. Δοκιμαζόμαστε όλοι. Δοκιμάζονται περισσότερο αυτοί που ζουν από κοντά τις καταστάσεις με τις πλημμύρες, με τις πυρκαγιές που αφήσαμε πίσω μας, με το ατύχημα στα Τέμπη που δεν θα το ξεχάσουμε. Είστε μια μεγάλη παρηγοριά, εγώ θέλω να πω, όλοι εσείς απόψε, που μας θυμίζετε ότι από τα βάθη των αιώνων υπάρχουν αξίες ζωντανές μέχρι σήμερα, αξίες πανανθρώπινες, που δεν θα τις αφήσουμε να χαθούν, που θα τις στηρίξουμε, που θα δώσουμε την ψυχή μας προκειμένου αυτές οι αξίες να παραμείνουν μέσα στην καρδιά μας, μέσα στο μυαλό μας. Ας μην ξεχάσουμε. Ας είναι εκείνη η μνήμη που πονά, αυτή που θα μας οδηγήσει. Εκείνη η μνήμη που τόσο όμορφα, με τόσο συμβολικό τρόπο μας είπαν τα παιδιά από την Ισπανία, οι μαθητές από την Ισπανία, εκείνη που δεν θα μας αφήσει να ξεχάσουμε. Γιατί όποιος ξεχνά δεν έχει μέλλον. Συγχαρητήρια σε όλους. Και τέλος, παρακαλείται η μαθητική ομάδα του Δευτέρου Γυμνασίου Χίου και η κυρία Δέσποινα Μουτάφη, τέως διευθύντρια του σχολείου και σημερινή υπεύθυνη σχολικών δραστηριοτήτων της Δευτεροβάθμιας Χίου, για την απονομή. Να πω κι εγώ με τη σειρά μου συγχαρητήρια σε όλες τις ομάδες. Ήταν πράγματι πάρα πολύ συγκινητικά όλα αυτά που είδαμε και τα μηνύματα είναι διαχρονικά. Συγχαρητήρια, παιδιά, σε όλους. Εάν θέλει κάποιο παιδί
να πει κάτι από όλες τις ομάδες, κάποιος καθηγητής, εκπαιδευτικός? Τα μικρόφωνα είναι στη διάθεσή σας. Θα χαρούμε πολύ να σας ακούσουμε, ιδιαίτερα τα παιδιά που μας έρχονται εκτός Χίου. Στη διάθεσή σας. Ελάτε. Θα έρθείτε. Έλα, τόσα πράγματα είδαμε από εσάς, με τόση ομορφιά. Εγώ λοιπόν θα ευχαριστήσω πάρα πολύ και όλους αυτούς που δεν είδατε. Πρώτα απ' όλα στους φωτισμούς θέλω να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τον Θοδωρή Αργυρούδη. Στην τεχνική υποστήριξη ήταν ο Τάκης Μπελόκας. Ευχαριστούμε θερμά βέβαια για την υποστήριξη και τη συνεργασία όλο το προσωπικό του ομηρίου. Στον ήχο σήμερα μαζί μας ήταν ο Κωνσταντίνος Κλαδιάς, βοηθός του Σαράντου Κωστίδη. Στο βίντεο ο Χάρης Αναστασιάδης και η Μαριάνθη Ξινταριανού. Ενώ οι εντελώς αφανείς συνεργάτες της ημέρας, για τους οποίους όμως δεν μπορώ παρά να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ, είναι ο Αντώνης Νικολάου, μέλος της Οργανωτικής Επιτροπής και υπεύθυνος του Οργανωτικού Σχεδιασμού, βεβαίως η Δέσποινα Μουτάφη, η Δέσποινα Πουπάλου και η Κική Μιλιάδη. Νομίζω ότι οι παραστάσεις τα είπανε όλα. Αυτοί που μίλησαν είπαν επίσης όλα όσα σκεφτόμαστε, να μην πούμε τίποτε άλλο. Αύριο συνεχίζουμε στη Δασκαλόπετρα με ένα πολύ ωραίο πρόγραμμα επίσης. Ελάτε. Πραγματικά είναι η συγκίνηση πάρα πολύ μεγάλη και η ικανοποίηση πολύ μεγάλη, γιατί ξέρετε, αυτό είναι το σχολείο που επιθυμούσαμε από όταν ήμασταν μαθητές ακόμη. Και τώρα που μερικοί από εμάς είναι συνταξιούχοι, γι' αυτό το σχολείο εξακολουθούμε να αγωνιζόμαστε. Ευχαριστούμε λοιπόν αυτά τα παιδιά. Και αυτούς τους εκπαιδευτικούς τους ευχαριστούμε θερμά. Την Παρασκευή πάλι θα είμαστε στο Ομήριο Πνευματικό Κέντρο. Σας ευχαριστούμε ολόθερμα.